Γεια σας κυρίες και κύριοι, και δεν θα είναι ένα απλό επεισόδιο, ένα καθημερινό, θα το έλεγα τέλος πάντων. Επίσης, είχα πει ότι θα δείξω τα καινούργια πράγματα που έχω κάνει στο GTA, αλλά είχα καιρό να τραβήξω αυτό το βίντεο γιατί το είχα ξεχάσει. Και είπα να αρχίσω τώρα ένα βιντεάκι που θα ανεβεί ένα ακόμα, που θα είναι δεν θυμάμαι τι θα είναι, θα είναι κάτι. Και από τώρα θα δείξω τα καινούργια που γενικώς θα γίνουν. Πρώτα απ' όλα, έχω αλλάξει το χαρακτήρα μου, το έχω κάνει έτσι. Έβαψα πράσινα τα μαλλιά του γιατί πιστεύω το πάνω. Δεν ξέρω γιατί. Γράψτε ένα σχόλιο το πάνω. Δεν ξέρω, εμένα μ' άρεσε. Επίσης, αγόρασα καινούργιο σπίτι. Γιατί παλιά είχα ένα πολύ παλιό άσχημο. Κυριολεκτικά τώρα κάνω βίντεο άσχημο. Ναι, και ήθελα να δείξω πρώτα απ' όλα. Έτυχε να... Οπα, κόλλησε. Ωραία. Έτυχε να βρω αυτή τη μηχανή. Αυτή τη μηχανή, τώρα θα μου πείτε αν τη βρήκα σε ένα μέρος που είναι σαν άγρια δύση, να το πω. Όχι, ήταν εδώ πέρα και είναι πολύ για μένα ήταν πολύ παράξενο να τη βρω. Γιατί με κυνηγούσε αστυνομία και τρέχω σε ένα μέρος, χοροπηδάω με ποια μάξι. Με αυτό εδώ, με ένα άλλο, δεν θυμάμαι. Και τυχαία βρήκα αυτή τη μηχανή και τυχαία με είχε αφήσει και η αστυνομία εκείνη την ώρα. Τέλος πάντων, και ασχολήθηκα λίγο με τα λεφτά μου. Και μάζεψα, εδώ πέρα, μάζεψα 50 κάπου χιλιάρικα, κάτι τέτοιο. Και είχα φτιάξει αυτό το αμάξι. Που αυτό το αμάξι δεν το αγόρασα, απλά άρχισα να πήγα στο συνεργείο για να το φτιάξω και αυτό εδώ δεν κατάλαβα. Ποιος θα τα δει, ποιος θα τα δώσει σημασία, αυτά κάτω. Αυτά εκεί κάτω. Οι άλλοι βομβαρδίζονται, δεν μας νοιάζει. Αυτό εδώ, δεν θυμάμαι τι είναι, απλά το βάλω γιατί μου άρεσε. Από μέσα έβαλα από πίσω αν έχει, τι λέει, Los Santos και από μέσα το τιμόνι. Τέλος, αυτό θα το φτιάξω κάποια μέρα, θα το τραβήξω βίντεο που θα το φτιάχνω. Πόρε Λέστερ, άλλες φορές δεν με παίρνεις, τώρα γιατί δεν με πάεις. Αυτό εδώ θα το κάνω για heist, κάτι τέτοια. Πρώτα απ' όλα να ανέβω πάνω το σανσέρ. Και οι κάγκορες απ' έξω. Επίσης, δεν ξέρω τι επίσης. Αν είναι ανοιχτή τηλεόραση θα πρέπει να την κλείσω γιατί είναι copyright νομίζω. Κλείσει να μην είναι πάλι καλά, δεν είναι. Και αυτό είναι το καινούριο σπίτι. Επίσης έχω βρει μια βλακεία που μου την έσπασε. Όταν πηγαίνω, ήρθα εδώ για να δω. Η θέα δεν είναι καθόλου ωραία. Δείτε αυτό. Τι να κουτσοβολεύω, τι κάνει ο απέναντι γείτονας. Τι είναι αυτό, δεν είναι καν γείτονα. Δεν υπάρχουν γείτονες. Τι γράφει εκεί πάνω. Α, τράπεζα είναι. Γιατί επειδή κάνω ρεκ. Εδώ πέρα τι να παρακολουθώ. Τι μπορείς να παρακολουθήσεις εκεί πέρα. Ας πούμε εκεί τι θα βρω το δρόμο με τα αμάξια. Είπα αυτό να μην το κάνω θέμα, αλλά το έκανα γιατί δεν άντεχα άλλο. Και επίσης άρχιζα να βαριόμουν το παλιό μου το σπίτι και αγόρασα αυτό. Μπλα. Τι άλλο ήθελα. Αντισκάσω. Και μπορώ να κάνω heist τώρα, βαριέμαι. Επίσης, θέλω μια βοήθεια. Όχι βοήθεια. Αν έχετε το GTA και θέλετε και έχετε το online, επειδή έχω βαρεθεί να κάνω μόνο μου βίντεο, αν θέλετε να γίνουμε φίλοι στο Skype, να μου στείλετε το Skype όποιοι έχετε το GTA και να μιλήσουμε ώστε να παίξουμε μαζί τουλάχιστον. Αλλά κοιτάξτε, αλλά όχι για πάντα, ας πούμε θα είναι τυχερός όποιον διαλέξω ας πούμε, και αν δεν γίνει ακυρώνεται και σε κάποιο βίντεο να το καταφέρω.
και θα παίξουμε, για 3 βίντεο θα παίξουμε μαζί στο GTA στο online. Ναι. Τέλος πάντων, περίπου αυτά. Και επίσης δεν πάει. Μου αρέσει που έχω από κάτω το αλεξίσφαιρο. Έτοιμος για heist είμαι. Και από πάνω το πουκάμισο, αλλά δεν πάει αυτό το αλεξίσφαιρο. Αν λέγεται έτσι, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, ώρα να πάω. Δεν ξέρω. Πάντα μου άρεσε αυτό το δωμάτιο. Και επίσης... Τέλος πάντων, αυτά ήταν που θέλω να δείξω έτσι κι αλλιώς. Και για να κάνουμε για κανένα heist λέω αυτό με το Skype.